τον κύριο Γιώκα. Παρακαλώ τον συνάδελφο Γιώργο Μαυρωτά εκ μέρους του Ποταμιού να πάρει το λόγο. Παρακαλώ όσοι γραφτήκαν από τους συναδέλφους, είναι 8 που θα μιλήσουν ύστερα μετά το πέρας του κύκλου, να προετοιμαστούν για 5 λεπτές και όχι 7 λεπτές παρεμβάσεις, διότι υπάρχει διάσκεψη προέδρων ύστερα και άλλες λειτουργίες της Βουλής. Θα το αργήσουμε, θα το πάμε δηλαδή μέχρι τις 1.30, αλλά λίγο να συμμαζέψουμε το χρόνο. Κύριε Μαυρωτά, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Σε αντίθεση με τους περισσότερους από τους προλαλήσαντες συναδέλφους, η ομιλία μου δεν θα έχει βιωματικό χαρακτήρα, δεν θα μπορούσε, άλλωστε ήμουν 6 χρονών το Νοέμβρη του 1973. Θα είναι όμως μια προσπάθεια γέφυρας με το σήμερα και να δούμε πώς μεταφράζονται τα μηνύματα του 1973 στις μέρες μας. Φέτος λοιπόν κλείνουμε 42 χρόνια από το Νοέμβρη του 1973, τότε που το σύνθημα «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία» αντιχούσε στους δρόμους γύρω από το Πολυτεχνείο από φοιτητές, εργαζόμενους και μαθητές. Οι συμμετέχοντες στα γεγονότα αυτά πλησιάζουν πια στην ηλικία συνταξιοδότησης, έχουν παιδιά και πολλή εγγόνια. Τα χρόνια που ακολούθησαν, κάποιοι ήρθαν στο προσκήνιο κάνοντας καριέρα στην πολιτική. Άλλοι, οι περισσότεροι, έμειναν ταπεινά έξω από τα μονοπάτια της πολιτικής, κρατώντας τις στιγμές αυτές για τον εαυτό τους. Κάποιους τους είχα και καθηγητές και τώρα συναδέλφους και μου έχουν πει ιστορίες. Είχανε θάρρος, είχανε τόλμη. Ήταν ένας αγώνας με τίμημα για τους συμμετέχοντες, γι' αυτό και σήμερα τους τιμάμε. Ακούμε κάθε χρόνο ότι το σύνθημα «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία» είναι τώρα πιο επίκαιρο από ποτέ. 3 λέξεις που σημάδεψαν ολόκληρη τη μεταπολίτευση. Σήμερα όμως τι ακριβώς συμβολίζουν, διατηρούν τη δύναμή τους? Ψωμί, σε μια φτωχή Ελλάδα τότε, συμβόλιζε την αξιοπρεπή διαβίωση. Κάτι που έχει αρχίσει να γίνεται πάλι ζητούμενο στις μέρες μας για αρκετούς συμπολίτες μας. Παιδεία. Ζητούμενο τότε, ζητούμενο και τώρα. Σήμερα όμως το πρόβλημα δεν είναι ποσοτικό όπως τότε, αλλά ποιοτικό. Ελευθερία. Μέγιστο ζητούμενο τότε, βασικό και εκτιμένο σήμερα. Όσο και αν μιλούσαν κάποιοι τα προηγούμενα χρόνια για χούντες και τα λοιπά, η αλήθεια είναι ότι η ελευθερία και η δημοκρατία στην Ελλάδα έχουν αποκτήσει τα τελευταία 40 χρόνια γερές ρίζες. Ρίζες όμως οι οποίες υποσκάπτονται από την οικονομική κρίση. Αν θέλαμε όμως να βρούμε σήμερα ένα ανάλογο νέο σύνθημα που θα εξέφραζε με 3 λέξεις τις αγωνίες ενός νέου ανθρώπου, θα άλλαζα μόνο την τελευταία λέξη. Αντί για το ελευθερία θα έβαζα το δικαιοσύνη. Τα τελευταία 40 χρόνια εμπεδώθηκε η ελευθερία στην κοινωνία, η δικαιοσύνη όμως όχι. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή, γιατί τα 3 αυτά στοιχεία είναι επίκαιρα. Το ψωμί, το πρώτο συνθετικό του συνθήματος, μεταφράζεται σήμερα σε δουλειά, που είναι το νούμερο 1 ζητούμενο στις μέρες μας. Με ποσοστά ανεργίας στους νέους να αγγίζουν το 50%, είναι φυσικό να αποτελεί το μόνιμό τους εφιάλτη, ακόμα και των σπουδασμένων. Οι θέσεις στο δημόσιο στέρεψαν, οι μεγάλες επιχειρήσεις μαζεύονται και οι μικρές κλείνουν η μία μετά την άλλη. Παλιότερα τα πράγματα ήταν πιο γραμμικά. Σπουδάζω, τελειώνω, βρίσκω δουλειά. Πλέον τα πράγματα δεν είναι έτσι. Το περιβάλλον μας είναι λιγότερο στατικό. Δεν αρκεί πλέον να κάνεις τα πράγματα σωστά, αλλά πρέπει να κάνεις και τα σωστά πράγματα. Δεν αρκεί δηλαδή να επαναλαμβάνεις, αλλά πρέπει και να καινοτομείς. Και αυτό εμπεριέχει αναπόφευκτα δοκιμή και σφάλμα. Εμπεριέχει τόλμη, εμπεριέχει ρίσκο. Το δεύτερο συνθετικό, παιδεία. Η παιδεία αποτελεί πάντα ζητούμενο, ειδικά στις μέρες της κρίσης. Και αν για να βγούμε από την κρίση χρειαζόμαστε δουλειές, για να μην ξαναμπούμε χρειαζόμαστε σχολεία. Πραγματικά σχολεία όμως που θα διαμορφώνουν υπεύθυνους πολίτες με εφόδια και κρίση. Που θα σε μάθουν πώς να μαθαίνεις και όχι πώς να τα ξέρεις όλα. Και πραγματικά πανεπιστήμια ανοιχτά στον κόσμο και στην κοινωνία και όχι τσιφλίκια οργανωμένων μειοψηφιών και εστίες συναλλαγής. Πρέπει σιγά σιγά να περνάμε από την επιφάνεια στην ουσία ή αλλιώς να περνάμε από τα χαρτιά στα γράμματα. Να δίνουμε έμφαση όχι στο τι γράφουν τα διπλώματα και τα πτυχία, αλλά στο τι γνώσεις κρύβουν από πίσω. Η δικαιοσύνη είναι το τρίτο συνθετικό του νέου συνθήματος, στη θέση της ελευθερίας. Και όταν λέω δικαιοσύνη δεν εννοώ τα δικαστήρια, αλλά τη δικαιοσύνη στην κοινωνία, τις ίσες ευκαιρίες, την αξιοκρατία, τη διαφάνεια, τη λογοδοσία, την ισονομία και όλα όσα έχουμε βάλει κάτω από το χαλί τα τελευταία 40 χρόνια. Γιατί? Διότι υπάρχει ένα πελατειακό σύστημα που δεν ξεριζώνεται εύκολα, που έκανε τους πολίτες πελάτες, που μπόλιασε την κοινωνία με την νοοτροπία ότι υπάρχει τρόπος και όχι κόπος,
που έπεισε ότι προχωράς ανάλογα με τη γνωριμία σου και όχι ανάλογα με την αξία σου. Τιμάμε σήμερα το ρόλο του Πολυτεχνείου το 1973. Ας δούμε ποιος είναι ο ρόλος του το 2015, όπως τον βλέπω εγώ εκ των έσω. Τα πανεπιστήμια μας πρέπει να σταματήσουν να δίνουν μάχες οπισθοφυλακών. Αν θα έχουμε ηλεκτρονικές ψηφοφορίες, πόσο της 100 θα μετράει η ψήφος των φοιτητών, να βάλουμε κι άλλη μια πτυχιακή εξεταστική περίοδο, πώς θα κάνουμε το αυτοδιοίκητο αδιοίκητο κτλ. Ειδικά το Πολυτεχνείο πρέπει να πρωταγωνιστήσει όπως είχε κάνει και το 1973. Πρέπει να γίνει μέρος της λύσης και όχι της κρίσης. Το ζητούμενο σήμερα στην Ελλάδα είναι να ξαναρχίσει να παράγει. Το σημερινό Πολυτεχνείο πρέπει να είναι ένα από τα άλογα που θα τραβήξουν το κάρο. Είναι εκείνο που πρέπει να παίξει πάλι το ρόλο του στην παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Και όποτε ακούγεται η λέξη παραγωγή, από πίσω κρύβεται ένας μηχανικός. Το Πολυτεχνείο λοιπόν μαζεύει κάθε χρόνο ένα σημαντικό μέρος από την αφρόκρεμα από τα καλύτερα ελληνικά μυαλά. Για ποιο λόγο? Όχι μόνο για να τους στέλνουμε μετά έξω, αλλά και για να αξιοποιήσουν τις δυνατότητές τους στη χώρα μας. Δυστυχώς, αν συνομιλήσετε με τους νεολαίους μας σήμερα, το όραμά τους περιλαμβάνει μόνο το εξωτερικό. Το διανοητικό κεφάλαιο που χάνουμε έχει μεγαλύτερες επιπτώσεις από το όποιο χρηματικό. Ποιοι θα μείνουν στην Ελλάδα για να την αλλάξουν? Τα μνημόνια και η Τρόικα κάποτε θα φύγουν. Θα πρέπει να αρχίσει να παράγεται επιτέλους κάτι σε αυτή τη χώρα. Δεν πρόκειται βέβαια να γίνουμε μια βιομηχανική υπερδύναμη, αλλά ούτε μπορούμε να είμαστε μια χώρα μόνο υπηρεσιών. Μπορούμε να αξιοποιήσουμε τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα. Η αξία δεν δημιουργείται μόνο από την ποσότητα, αλλά και από την ποιότητα. Και έχουμε ήδη παραδείγματα τέτοιων ελληνικών επιχειρήσεων. Η καινοτομία και η επιχειρηματικότητα πρέπει να μπουν στο λεξιλόγιο των νέων μηχανικών του Πολυτεχνείου, προκειμένου να δημιουργηθούν δουλειές. Σε μια οικονομία της γνώσης, αυτοί θα είναι πλέον οι πρωταγωνιστές. Ο φοιτητής του Πολυτεχνείου του 2015 διαφέρει από εκείνον το 1973. Άλλες εποχές, άλλες παραστάσεις, άλλες ανάγκες. Εκείνο όμως που έχουν σίγουρα κοινό είναι οι ικανότητες και η δίψα για εξέλιξη. Βλέπω τη λαχτάρα στα παιδιά που μπαίνουν ως πρωτοετής να μετατρέπεται σε βαρεμάρα με τις συνθήκες που επικρατούν. Αφιλόξενα κτίρια, κακοσυντηρημένα και βρώμικα, συνοστισμός στα αμφιθέατρα. Κάποιοι αδιάφοροι διδάσκοντες, καταλήψεις, χαμένες ώρες, χαμένες ευκαιρίες. Μετά από λίγο το μόνο που τους νοιάζει είναι πώς θα πάρουν το χαρτί ή φεύγουν μάλιστα αρκετοί χωρίς το πολυπόθητο χαρτί. Τι κάνουμε γι' αυτά? Το Πολυτεχνείο έπαιξε το σημαντικό του ρόλο το 1973. Αν θέλουμε να παίξει το σημαντικό του ρόλο και το 2023, 50 χρόνια μετά δηλαδή, πρέπει να βάλουμε ένα στόχο. Να βρίσκεται ως τότε μέσα στα 100-200 καλύτερα πανεπιστήμια στον κόσμο. Μπορεί. Λεφτά δεν υπάρχουν, κρατικά τουλάχιστον, μυαλά όμως υπάρχουν. Να βγάλουμε όσα γραφειοκρατικά σειρματοπλέγματα εμποδίζουν την εξέλιξη. Να δώσουμε κίνητρα διασύνδεσης με την παραγωγή, την οικονομία. Να αναπτυχθεί καινοτομία και επιχειρηματικότητα. Να μην μένει η έρευνα στο ράφι και στα papers, αλλά να γίνονται προϊόντα και χρήσιμες υπηρεσίες για την κοινωνία. Στο ποτάμι έχουμε κάνει προτάσεις, περιμένουμε στον περίφημο διάλογο στον οποίο αναφέρθηκε και ο Πρωθυπουργός πριν από λίγο, για να τις καταθέσουμε. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία λοιπόν, και μιλώντας για ελευθερία δεν μπορώ να μην σταθώ στα όσα τραγικά διαδραματίστηκαν στο Παρίσι πριν λίγες μέρες, αλλά και σε όσα προμηνύονται. Παλιά η ελευθερία κινδύνευε από τα τάγκς των χουντικών, τώρα από τα καλάσνικοφ των φανατικών που ρίχνουν στο ψαχνό, αλλά και από τη μυσαλλοδοξία που εγκυμονεί. Ο φονταμεταλισμός, του οποίου το πιο φρικτό πρόσωπο είδαμε πριν λίγες μέρες στο Παρίσι, απειλεί τις ανοιχτές κοινωνίες, απειλεί τη δημοκρατία, απειλεί την ελευθερία για την οποία ξεσηκώθηκαν τότε στο Πολυτεχνείο. Το φετινό μήνυμα του Πολυτεχνείου πρέπει να είναι και ένα μήνυμα αλληλεγγύης στο γαλλικό λαό, που στα σκοτεινά χρόνια της Χούντας έδειξε τη δική του αλληλεγγύη στους Έλληνες. Να δώσει το μήνυμα της προσήλωσης προς μια ελεύθερη, ανοιχτή κοινωνία που τέτοια γεγονότα δεν πρέπει να την κατακερματίσουν. Να δώσει το μήνυμα ότι οι αρχές του ευρωπαϊκού πολιτισμού μπορεί να τραυματίζονται από τις σφαίρες των Καλάσνικοφ, αλλά δεν πεθαίνουν. Και για τους λόγους αυτούς προτείναμε κάποιοι η πορεία του Πολυτεχνείου φέτος να είναι μια διαφορετική. Να έχει ένα ξεχωριστό χαρακτήρα, να είναι κατά της μυσαλλοδοξίας, κατά του φόβου, κατά των ακραίων. Τελειώνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ και σε κάποια θέματα της επικαιρότητας. Έκλεισε η διαπραγμάτευση. Θα έρθουν νέα νομοσχέδια στη Βουλή, θα ψηφιστούν, θα γίνει η αξιολόγηση και θα δοθεί το πράσινο φως για να ξεκινήσει η ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών και να ανοίξει το κεφάλαιο της απομείωσης του χρέους.
Μία αλυσιδωτή αντίδραση από την οποία όμως λείπει ένα σημαντικό στάδιο. Ποιος θα υλοποιήσει το μετασχηματισμό που είναι απαραίτητος? Εδώ χρειάζεται μια απόφαση. Να αλλάξουμε και όχι να λουφάξουμε. Η κυβέρνηση πρέπει να πιστέψει ότι οι αλλαγές είναι απαραίτητες και να μην υπόσχεται επιστροφή στο παρελθόν. Οι γέφυρες έχουν κοπεί. Πρέπει να φύγουμε μπροστά. Δεν γίνεται να απογειωθούμε με το πόδι στο φρένο. Χάνουμε χρόνο, χάνουμε ευκαιρίες, χάνουμε δυνάμεις. Η κυβέρνηση δίνει την εντύπωση ότι οδηγάει έχοντας το βλέμμα μονίμως στους καθρέφτες, σαν να είναι έτοιμη να κάνει την αναστροφή, εντείνοντας έτσι την αβεβαιότητα, την καταστροφική αβεβαιότητα. Αυτό που βλέπω εγώ ότι κυρίως την ενδιαφέρει είναι περισσότερο η επικοινωνιακή διαχείριση και η χειραγώγηση του συναισθήματος. Κυβερνάω όμως δεν σημαίνει συγκινώ, αλλά μετακινώ, κοινώ τα πράγματα. Εδώ έχουμε μια επικίνδυνη ακινησία. Κυβερνάω δεν σημαίνει διορίζω, αλλά καθορίζω το τι πρέπει να γίνει και το κάνω με τους κατάλληλους ανθρώπους, στόχους, χρονοδιαγράμματα, αποτελέσματα, αξιολόγηση. Κυβερνάω σημαίνει δράση και όχι στάση. Κυβερνάω σημαίνει ενίοτε και σπάω αυγά. Η ιστορία όμως δείχνει ότι για να κάνεις μεγάλες μεταρρυθμίσεις χρειάζεσαι και μεγάλες συνενέσεις. Τις αναζήτησε? Όχι. Τις επιθυμεί? Προς το παρόν τουλάχιστον δεν δείχνει κάτι τέτοιο. Διότι μόνη της μπορεί να παραμένει ακίνητη, προσποιούμενη ότι επελάβνει. Πρέπει να καταλάβουμε ότι η βιώσιμη λύση στο πρόβλημα της Ελλάδος δεν μπορεί να έρθει από τους έξω. Δεν θα είναι εξωγενής όπως πολλοί νομίζουν. Η βιώσιμη λύση θα είναι πρωτίστως ενδογενής. Θα έρθει από εμάς τους ίδιους. Να αποφασίσουμε ότι πρέπει να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις που χρειάζονται για τους πολλούς και όχι αυτές που βολεύουν τους λίγους. Εμείς στο ποτάμι είμαστε με τα συμφέροντα των μη βολεμένων, των νέων, των ανέργων, του ιδιωτικού τομέα που προσπαθεί ηρωικά να επιβιώσει, του δημόσιου υπαλλήλου που βλέπει να τον προσπερνάνε επειδή δεν έχει κομματικό δόντι, του επιχειρηματία που δεν θέλει να γλύψει κομματικές ποδιές για να κάνει τη δουλειά του. Αυτοί λοιπόν οι αόρατοι άνθρωποι είναι το μεγάλο μας στίχημα. Γιατί εκεί θα κριθούμε. Πώς θα πετύχουμε την οικονομική ανάκαμψη διασφαλίζοντας την κοινωνική συνοχή. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο με αξιοκρατία, ισονομία, διαφάνεια και ίσες ευκαιρίες. Τους μεγάλους δηλαδή εχθρούς ενός πελατειακού κράτους. Θα κλείσω πάλι με το θέμα μας, το Πολυτεχνείο, και ένα σύνθημα που είναι γραμμένο σε ένα τοίχο της σχολής μας, των χημικών μηχανικών στην Πολυτεχνείου Πολυζωγράφου, και το θυμάμαι από τότε που μπήκα ως πρωτοετής φοιτητής. Εκφράζει με 4 μόνο λέξεις όλη την αγωνία της φοιτητικής μας και όχι μόνο νεολαίας. Το σύνθημα λέει: το Πολυτεχνείο ζει. Εμείς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ τον συνάδελφο κύριο Μαυρωτά, που έχει κάνει και τους δικούς του αγώνες και πολύ νεότερους, και εκπροσωπώντας ως αρχηγός της Εθνικής Πόλο στους Ολυμπιακούς Αγώνες πολλές φορές τη χώρα, αλλά και ως διαπρεπής επιστήμον στο Πολυτεχνείο αυτά τα χρόνια. Το κύριο